Εν έχει θέμα πειθαρχίας, έχει θέμα standards. Πάει να σου δείξω πώς να ουσιάζεις το πράγμα. Παρόλο που ήμουν πειθαρχημένος που ήμουν και ο Μιτσής και ούλα όσα έπρεπε να κάνω έκανα τα, δεν ήταν ποτέ στο σημείο που ήθελα να ήταν, λόγω του ότι τα standards μου ήταν πολλά πιο χαμηλά. Και η μαγική λέξη είναι το ούλα όσα έπρεπε ή όσα νόμιζε ότι έπρεπε. Έβαλα ολόισα έναν όριο το οποίο ουσιαστικά σταμάτα με που το να κάνω κάτι παραπάνω. Πιστεύω ότι πολλοί κόσμοι έχει την πειθαρχία, απλά τα standards του είναι χαμηλά. Το κάνει απλά τον bare minimum που είναι που μπορεί όντως να καταφέρει και να πετύχει για να μπορέσει να πετύχει έναν πιο μεγάλο στόχο. Και τα standards φυσικά προέρχονται ουσιαστικά με οτιδήποτε ζήσεις από τον τζορμό σου μωρών, τον τρόπο που σε μεγαλώσασαι, τους ανθρώπους που είσαι γύρω σου, τις δουλειές σου και τούτα όλα εκτίσαν τούτον το πιστεύω που έχεις για εσένα και το πόσο ψηλά μπορείς να φτάσεις. Και το τι έκανα εγώ για να αλλάξω το πράγμα ήταν απλά να σύρω τον εαυτό μου μες στα βαθιά και να δουλέψω στο σημείο το οποίο δεν υπήρχε κανένας άλλος στον κόσμο να πιστεύει παραπάνω σε μένα που τον εαυτό μου. Δουλεύεις, εν σταματάς να μαθαίνεις, πιάνεις τις εμπειρίες, καλυτερεύκεις και ουσιαστικά μετά δεν έχει κανένα να σε σταματήσει επειδή πολλά απλά έζησες το και ξέρεις τι κάνεις. Που για μένα εσύ ολόισα ξέρεις ότι τα στάνταρτ σου ανεβαίνουν και μπορείς να περιμένεις παραπάνω από τον εαυτό σου. Γι' αυτό σταμάτα να σε happy με τον bare minimum, βάλε τη δουλειά που πρέπει και σίγουρα στα στάνταρτ σου για πάνω.